κάνει 4 σταθμοί δεξιοτήτων, διδασκαλίας, αξιολόγησης, παρουσιάσεων και απαντήσεις και στις ερωτήσεις. Πήραμε το μήνυμα, είμαι ενθουσιασμένος από αυτά που είδαμε και από αυτά που θα σας πούμε σε λίγο. Τώρα, μέχρι να πάμε εκεί, ας παρακολουθήσουμε τον Άγγελο Νεοκάζη, ο οποίος είναι ο υπεύθυνος του χάρτη απεινιδωτών, να μας πει κάποια πράγματα για τους απεινιδωτές. Αυτά που θα σας πει, κάντε τα στην κοινότητά σας. Θα πάω εγώ στην Καστανδρία για να δω πόσους απεινιδωτές έχουμε. Για να δω, έχει μπαταρία. Έχει, τελείωσε. Αυτός δεν είναι ανεβασμένος στο σύστημα. Ας τον ανεβάσω. Τι απεινιδωτή θέλεις να πάρεις εσύ? Προτείνω να πάρεις ημίαυτόματο, όχι πλήρως αυτόματο. Κάντε αυτά που σας λέει, θα βοηθήσετε πάρα πολύ την κοινότητά σας. Άγγελε, είμαστε έτοιμοι. Γεια σας και από μένα. Λοιπόν, θα δούμε κάποια πολύ σημαντικά χαρακτηριστικά για τους απεινιδωτές και κάποια πράγματα που θέλω από εδώ και πέρα να τα προσέχετε και να γίνουν κτήμα σας, όπως είπε και ο Αναστάσης. Συγκεκριμένα θα δούμε τις βασικές αρχές ενεργοποίησης και ελέγχου των απεινιδωτών. Περιληπτικά, όπως ξέρετε, ο απεινιδωτής είναι μια συσκευή φτιαγμένη για εμάς τους απλούς πολίτες και τους επαγγελματίες υγείας. Και τι πετυχαίνουμε? Μέσω των ηλεκτροδίων μπορούμε να ελέγξουμε αν η αριθμία που υπάρχει είναι απεινιδώσιμη ή όχι και να προσπαθήσουμε να αντιμετωπίσουμε αυτή τη θανατηφόρα αριθμία. Λοιπόν, πάμε να δούμε τους δύο βασικούς τύπους των απεινιδωτών. Κάτι πολύ σημαντικό. Υπάρχει ο πρώτος τύπος που είναι ο χειροκίνητος ή αλλιώς τα monitor. Τα έχετε δει σίγουρα μέσα στα νοσοκομεία. Και αυτοί οι απεινιδωτές χρησιμοποιούνται από τους επαγγελματίες υγείας. Είναι λεγόμενη εξειδικευμένη υποστήριξη της ζωής, το ALS. Αντίστοιχα, υπάρχει ο αυτόματος εξωτερικός απεινιδωτής, που αποσκοπεί στην βασική υποστήριξη της ζωής, αυτό που κάνουμε όλο αυτό το διάστημα εμείς οι εκπαιδευτές, και γίνεται χρήση και από επαγγελματίες υγείας και από απλούς πολίτες. Πάμε να δούμε τα είδη των αυτόματων εξωτερικών απεινιδωτών. Αυτή είναι εδώ τη διαφάνεια, τη θεωρώ την πιο σημαντική. Υπάρχουν δύο είδη αυτόματων εξωτερικών απεινιδωτών. Ο πλήρως αυτόματος εξωτερικός απεινιδωτής και ο ημιαυτόματος εξωτερικός απεινιδωτής. Ο πλήρως αυτόματος τι κάνει? Έχουμε συνδέσει τα ηλεκτρόδια, γίνεται ένα καρδιογράφημα και αν ο αριθμός που έχει είναι απεινιδώσιμος, στον πλήρως αυτόματο απεινιδωτή φορτίζει και σε 2 με 3 δευτερόλεπτα δίνει το σοκ αυτόματα. Ενώ στον ημιαυτόματο απεινιδωτή, όπως εκπαιδεύουμε με βάση όλα τα σενάρια, τι μαθαίνουμε? Ο απεινιδωτής φορτίζει, έχουμε το χέρι στο κουμπί απεινίδωσης και λέμε όλοι μακριά, δεν ακουμπάει κανείς και όταν είμαστε σίγουροι, τότε θα πατήσουμε το κουμπί απεινίδωσης. Στον πλήρως αυτόματο δεν υπάρχει αυτή η δυνατότητα, άρα κινδυνεύουμε. Εκείνο το δευτερόλεπτο θα περάσει ρεύμα, δεν θέλει να περάσει πάνω μας, δεν θέλουμε να περάσει σε κάποιον άλλον, θέλουμε να περάσει στο θύμα. Γι' αυτό το λόγο προτιμούμε ξεκάθαρα τους ημιαυτόματους απεινιδωτές. Είναι πιο ασφαλή μηχανήματα. Επομένως, αν επιλέξουμε να αγοράσουμε ένα καινούριο απεινιδωτή, θέλουμε να τους πούμε ότι θα επιλέξετε έναν ημιαυτόματο απεινιδωτή. Λοιπόν, πώς θα αναγνωρίσετε? Σε όλες τις εταιρείες που κυκλοφορούν, υπάρχει και σε αυτόματο και σε ημιαυτόματο μοντέλο. Παράδειγμα, στην πρώτη εταιρεία, στη Heart Science Samaritan, αριστερά βλέπετε τον full αυτόματο που έχει ένα σημάδι του κεραυνού χωρίς κουμπί, άρα αυτός θα δώσει το σοκ αυτόματα, ενώ δεξιά στον ημιαυτόματο τύπο βλέπετε ότι έχει ένα πορτοκαλί κουμπί απεινίδωση, το οποίο πατιέται και θα δώσουμε την απεινίδωση. Στον δεύτερο τύπο απεινιδωτή, στο CU Medical, αριστερά βλέπετε ότι το γράφει κιόλας Automatic Shock, ενώ δεξιά υπάρχει πορτοκαλί κουμπί απεινίδωσης. Στον LifePack CR+, αριστερά βλέπετε ότι γράφει το Auto, ενώ δεξιά υπάρχει κουμπί απεινίδωσης. Έτσι θα τους αναγνωρίζετε τη διαφορά αυτόματου και ημιαυτόματου. Στο Saver One, αριστερά βλέπετε ότι έχει καρδιά, αλλά πάνω στο κεραυνό γράφει τη λέξη Auto, ενώ δεξιά δεν τη γράφει. Στο Rescue Sam υπάρχει γραμμένα στο ελληνικά η λέξη αυτόματος, ενώ δεξιά βλέπετε ότι έχει κουμπί απεινίδωσης, ο οποίος είναι ημιαυτόματος. Στο Smarty Saver, μια καινούρια εταιρεία που κυκλοφορεί, αριστερά βλέπετε σε zoom υπάρχει καρδιά, αλλά γράφει τη λέξη Auto, ενώ δεξιά δεν τη γράφει. Νομίζω ότι η διαφορά μεταξύ του αυτόματου και ημιαυτόματου, πώς να το αναγνωρίσετε, είναι πολύ εύκολη. Λοιπόν, πάμε να δούμε κάτι άλλο πολύ σημαντικό. Έχετε δει στα σενάρια, και το λέμε πάντα και στις παρουσιάσεις του BLS, ότι υπάρχουν τα παιδιατρικά ηλεκτρόδια. Το τελευταίο διάστημα υπάρχουν καινούρια μοντέλα απεινιδωτών που έχουν την παιδιατρική χρήση. Τι σημαίνει αυτό? Ότι με τα ίδια ηλεκτρόδια, αυτά που περιλαμβάνει ο απεινιδωτής,
Πατώντας ένα κουμπί πάνω στον απεινιδωτή, περνάμε από την χρήση ενηλίκων στην παιδιατρική χρήση, στην παιδιατρική λειτουργία. Λοιπόν, ο σκοπός φυσικά της παιδιατρικής λειτουργίας ή των παιδιατρικών ηλεκτροδίων είναι ότι στους ενήλικες, στα παιδιά δεν θέλουμε τόσα πολλά τζάουλ, θέλουμε λιγότερα. Και το επιτυχάνουμε με αυτόν τον τρόπο. Λοιπόν, παράδειγμα, στο LifePack CR2 βλέπετε ότι έχει ένα παιδάκι σχεδιασμένο, άρα όταν πατήσουμε το κουμπάκι θα πάει στην παιδιατρική λειτουργία, θα χρησιμοποιήσουμε τα ίδια ηλεκτρόδια και αν βλέπετε κάτω αριστερά έχει δύο σηματάκια στο ηλεκτρόδιο. Έχει ένα παιδί που σου δείχνει πώς να το τοποθετήσεις το παιδί. Θυμίζω ότι είναι προς διοπίστια θέση τα παιδιά. Στο Smarty Saver έχει δύο κουμπιά και σου λέει επέλεξε μικρότερο των 8 ή μεγαλύτερο των 8, χρησιμοποιώντας πάλι τα ίδια ηλεκτρόδια. Στο CU Medical έχει ένα κουμπάκι το οποίο το μετακινείς δεξιά-αριστερά για να επιλέξει τη λειτουργία παιδιού και ενήλικα. Στο Heart Guardian ομοίως έχει κουμπί που το γυρνάς δεξιά-αριστερά. Έτσι με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να επιλέξουμε έναν απεινιδωτή που διαθέτει παιδιατρική λειτουργία, γιατί ήδη θα σας πω το πιο απλό. Κερδίσετε το κόστος στο να έχετε διπλά ηλεκτρόδια σε κάθε απεινιδωτή. Θα έπρεπε να έχετε ένα ζευγάρι ενηλίκων, ένα ζευγάρι παιδιών. Εδώ έχετε ένα και κάνετε την ίδια δουλειά. Πάμε να δούμε τώρα κάποια βασικά στοιχεία για την τοποθέτηση των απεινιδωτών. Το πρώτο είναι η ενεργοποίηση. Σε αυτό θα σας χρειαστώ όλους. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή στον χάρτη 1120 καταγεγραμμένοι απεινιδωτές. Και έχω μία λίστα για την Ελλάδα. Για άλλους τουλάχιστον 1000 απεινιδωτές που υπάρχουν, δεν είναι καταχωρημένοι στον χάρτη των απεινιδωτών και δυστυχώς πολλοί από αυτούς είναι λιγμένοι, πολλοί από αυτούς είναι ακόμα στις συσκευασίες τους, δεν είναι ενεργοποιημένοι. Σε αυτό πρέπει να βοηθήσουμε όλοι για να μπορέσουμε και να τους κάνουμε λειτουργικούς και να τους καταγράψουμε. Επομένως, για την ενεργοποίηση του απεινιδωτή, έχουμε πάρει ένα καινούριο απεινιδωτή. Μπορεί να βρεθείτε σε ένα unboxing, μπορεί να βρεθείτε σε ένα σχολείο που έχει απεινιδωτή, αλλά δεν είναι ενεργοποιημένος. Θα ακολουθήσουμε τις οδηγίες του κατασκευαστή. Εγώ θα σας πω πιο απλά ότι από την ομάδα του Εθνικού Χάρτη Απεινιδωτών έχουμε κάτσει και έχουμε διαβάσει τα manual πάνω από 40 εταιριών απεινιδωτών. Και καταλήξαμε στα εξής συμπεράσματα που θα δείτε από κάτω. Το πρώτο είναι ότι τοποθετούμε την μπαταρία και το ένα σετ ηλεκτροδίων μόνιμα πάνω στον απεινιδωτή από την πρώτη μέρα που θα τον πάρουμε. Δεν ισχύει πως αν εγώ πάρω την μπαταρία, την αφήσω έξω από τον απεινιδωτή, θα κρατήσει και διάρκεια η ζωή της μεγαλύτερη. Όλες οι μπαταρίες έχουν πάνω μία ημερομηνία λήξης, που είτε τη χρησιμοποιήσουμε είτε όχι. Αν περάσει η ημερομηνία λήξης, θα πρέπει να κάνουμε αντικατάσταση. Λοιπόν, πάμε τώρα να τους ελέγξουμε. Αφού έχουμε ενεργοποιήσει τον απεινιδωτή, θα πρέπει με κάποιον τρόπο να ελέγχουμε ότι ανά πάσα στιγμή είναι λειτουργική. Για το κομμάτι της μπαταρίας, το πρώτο που όπως είπα και πριν είναι να δούμε την ημερομηνία λήξης. Το δεύτερο κομμάτι είναι να δούμε το πράσινο φωτάκι που αναβοσβήνει στον απεινιδωτή, είτε κάποιοι άλλοι απεινιδωτές έχουν μια οθόνη ελέγχου με τη στάθμη της μπαταρίας και σου δείχνει πόσο της 100 είναι φορτισμένη. Και το τρίτο, ειδικά σε παλιότερα τύπους απεινιδωτών, καλό είναι ανά 6 μήνες πατήστε μια φορά το κουμπί on-off ή ανοίξτε το καπάκι. Λειτουργεί, ωραία, ξανακλείστε τον. Και τα ηλεκτρόδια, ομοίως θα τα ελέγξουμε από την ημερομηνία λήξης και την κατάσταση που βρίσκονται. Λοιπόν, εδώ πρέπει να δούμε κάτι πολύ σημαντικό, γιατί αντιμετωπίσαμε ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Πήραμε καινούριους απεινιδωτές και από την περιέργειά μας πήγαμε και ανοίξαμε τις συσκευασίες των ηλεκτροδίων. Δηλαδή, τα ηλεκτρόδια βρίσκονται μέσα σε ένα κλειστό αεροστεγό σακουλάκι, τα οποία πρέπει να προστατεύονται από τις καιρικές συνθήκες. Δεν μπορούμε να τα έχουμε εκτεθειμένα να τα κοιτάει ο ήλιος, ούτε και να είναι σε πάρα πολύ κρύο ή σε πολύ ζέστη. Και το πιο σημαντικό, αυτό που λέει εδώ πέρα με το κόκκινο θαυμαστικό, ανοιχτά από τη συσκευασία λιγμένα ή χρησιμοποιημένα ηλεκτρόδια χρήζουν άμεσης αντικατάστασης. Δηλαδή, ακόμα και να ανοίξετε τα ηλεκτρόδια και να μην τα χρησιμοποιήσετε σε έναν άνθρωπο, τα ηλεκτρόδια πρέπει να γίνουν αντικατάσταση. Τα έχετε καταστρέψει. Σιγά σιγά θα αρχίσουν να πολυμερίζονται, επομένως δεν έχουμε μια σωστή λειτουργία του απεινιδωτή. Λοιπόν, εδώ θα σας δείχνω δύο συμβολάκια. Πάνω θα δείτε την ημερομηνία λήξης της μπαταρίας και κάτω θα δείτε την ημερομηνία παραγωγής της μπαταρίας. Όλες οι μπαταρίες έχουν αυτά τα σύμβολα και μπορείτε να αναγνωρίσετε πότε λήγουν. Είναι ξεκάθαρο ότι 13 Έκτου του 2027 η συγκεκριμένη μπαταρία λήγει. Ενημερωτικά, κάποιες μπαταρίες δεν έχουν ημερομηνία λήξης, έχουν μόνο το συμβολάκι της κατασκευής. Τότε, πηγαίνοντας στο manual του απεινιδωτή, μπορείτε να δείτε πόσα χρόνια σας δείχνει από την ημερομηνία κατασκευής για να ξέρετε πότε είναι η λήξη. Όμοιος σε άλλη μπαταρία βλέπετε το συμβολάκι της κλεψίδρας που γράφει 3 του 25 στην ημερομηνία λήξης. Στα ηλεκτρόδια ομοίως, πάλι με το συμβολάκι, βλέπετε εδώ στο LifePack CR2
14 του 27 λήγουν τα ηλεκτρόδια και σε ένα άλλο σακουλάκι πάλι, 1 του 24 λήγουν τα ηλεκτρόδια. Λοιπόν, κάτι ακόμη τώρα. Στις συμβουλές των απεινιδωτών έχουμε μαζέψει πάρα πολλές πληροφορίες για τους απεινιδωτές. Για το πώς να τους ενεργοποιήσουμε, πώς να τους ελέγχουμε, τι μοντέλα να επιλέξουμε, αν θα πάρουμε μία αυτόματο, αν θα πάρουμε αυτόματο, πώς θα το τοποθετήσουμε. Μέσα στην ιστοσελίδα, στο Kit Save Lives, στο πεδίο απεινιδωτές, πέρα από τον χάρτη, υπάρχει ένα κομμάτι που λέει συμβουλές απεινιδωτών. Έχει τα πάντα, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Έχουμε αφιερώσει πάρα πολύ χρόνο, από τα πρώτα που είχε μαζέψει ο Αναστάσης πληροφορίες, λίγα και συνεχώς τα ανανεώνουμε. Λοιπόν, πάμε τώρα στην τοποθέτηση απεινιδωτή. Εδώ σας καλώ όλους. Βρεθήκατε μπροστά σε ένα unboxing, βρεθήκατε σε έναν απεινιδωτή, μπήκατε στο κινητό και είδατε ότι δεν είναι καταγεγραμμένο στον χάρτη. Θα πάρετε εσείς και θα τον ενεργοποιήσετε. Σας λέω πάρα πολύ απλά ότι αν δεν το κάνετε εσείς, δεν το κάνει κανείς. Βρεθήκατε πάρα πολλοί εκπαιδευτές από εδώ μέσα, και το λέω ας πούμε και με λίγο λύπη, και δεν τους ενεργοποιήσατε. Τους είπατε ενεργοποιήστε τον και καταγράψτε τον. Δεν το έχει κάνει κανένας. Και η λίστα των 1000 απεινιδωτών αντί να μειώνεται και να μπαίνουν στο χάρτη, δυστυχώς αυξάνεται. Το τελευταίο διάστημα συμβαίνει πάρα πολύ αυτό. Λοιπόν, αφού τώρα ενεργοποιήσετε τον απεινιδωτή, θα αναλάβετε να τον τοποθετήσετε. Επιλέγουμε πάντα εμφανή σημεία. Αν έχουμε κουτί, θα το τοποθετήσουμε σε κουτί, αλλιώς σε ένα πολύ εμφανή σημείο, όπως είναι παράδειγμα εκεί πέρα, είδατε πίσω από το catering. Και δίπλα θα τοποθετήσετε μία σήμανση, τον οδηγό, και πάντα μία σήμανση να μπαίνει και στην εξωτερική είσοδο του κάθε κτηρίου. Γιατί εγώ, όταν θα περνάω εξωτερικά π.χ. από ένα σχολείο, δεν θα ξέρω ότι στον πρώτο όροφο έχει απεινιδωτή, να δω ότι στην κεντρική είσοδο έχει απεινιδωτή. Έτσι γίνεται αναγνωρίσιμος ο απεινιδωτής σας. Μέσα οι απεινιδωτές καλό είναι να έχουν τα απαραίτητα βοηθήματα. Αν δεν τα έχουν, πείτε τους, πάρτε τα. 5 πραγματάκια είναι, έχουν 20-25 ευρώ, δεν έχουν μεγάλο κοστολόγιο. Και θέλουμε να φτάσουμε σε αυτόν τον πολύτιμο στόχο, στο να καταγράψουμε τους απεινιδωτές και να φτάσουμε στους... Πόσους θέλουμε? 10.000. Λοιπόν, θέλουμε να φτάσουμε στους 10.000 λειτουργικούς απεινιδωτές. Σε αυτό πρέπει να συμβάλλετε όλοι σας. Αν δεν βοηθήσετε, δεν θα τα καταφέρουμε. Λοιπόν, πώς θα καταχωρήσετε τον απεινιδωτή? Όπως είπα και πριν, θα μπείτε στην ιστοσελίδα του Kit Save Lives στο πεδίο απεινιδωτές και θα δείτε το κουμπί προσθήκη απεινιδωτή. Μόλις το πατήσετε, θα ανοίξει μια φόρμα και θα ζητήσει τα εξής στοιχεία. Το πρώτο που θα σας ζητήσει είναι τα στοιχεία αυτού που καταχωρεί τον απεινιδωτή, άρα θα βάλετε τα στοιχεία σας. Θα σας ζητήσει την τοποθεσία, άρα θα βάλετε το ακριβή στίγμα του απεινιδωτή. Παράδειγμα, τώρα δείτε εδώ είναι ένα πολύ μεγάλο κτίριο. Αν βάλω εγώ την πινέζα εκεί στον δρόμο, δεν θα με καθοδηγήσει που είναι απεινιδωτής. Βάλτε τον όσο πιο κοντά μπορείτε. Το στίγμα μετακινείται. Βάλτε την ονομασία του κτηρίου. Είναι ένα σχολείο, είναι το κέντρο ψηφιακού μετασχηματισμού. Το τηλέφωνο, τα ωράρια που είναι διαθέσιμος ο απεινιδωτής. Κάποιοι είναι 24 ώρες, κάποιες είναι μόνο τις ώρες που λειτουργούν οι αντίστοιχες υπηρεσίες. Τα στοιχεία του απεινιδωτή με βάση αυτά που σας έδειξα πριν, τις ημερομηνίες, τα μοντέλα. Και τέλος και περιληπτικά μπορείτε να πείτε. Ο απεινιδωτής βρίσκεται μπαίνοντας από την κεντρική είσοδο ακριβώς απέναντι σε εμφανές σημείο. Να καθοδηγήσουμε, να μην χάσουμε χρόνο αυτόν που ψάχνει έναν απεινιδωτή. Λοιπόν, ολοκληρωτικά καταλήγουμε ότι ένας απεινιδωτής είναι πλήρως λειτουργικός όταν έχει λειτουργική μπαταρία, έχει λειτουργικά ηλεκτρόδια, τον ελέγχουμε τακτικά, περιτριγυρίζεται φυσικά από εκπαιδευμένα και πιστοποιημένα άτομα, είναι άμεσα προσβάσιμος, διαθέσιμος και στο τέλος τον έχουμε καταγράψει και στον Εθνικό Χάρτη Απεινιδωτών. Αυτό εδώ είναι το email που μπορείτε να επικοινωνείτε με την ομάδα του Εθνικού Χάρτη Απεινιδωτών. Φυσικά, εγώ σας λέω ότι αν βρεθείτε σε έναν απεινιδωτή και έχετε κάποια απορία για το πώς να τον ενεργοποιήσετε, το τηλέφωνο μου είναι διαθέσιμο, πάρτε με και θα σας καθοδηγήσω εκείνη την ώρα. Είναι φυσικό, δεν μπορείτε να γνωρίζετε 40 διαφορετικά μοντέλα απεινιδωτών. Και αν κάποιος θέλει να προμηθευτεί έναν απεινιδωτή, φέρτε μας σε επικοινωνία μαζί με την ομάδα του Χάρτη, γιατί υπάρχουν ποιότητες από απεινιδωτές σε απεινιδωτές. Έχουμε περιστατικά που έγιναν ανακοπές και όταν πήγαν και πάτησαν αυτό το κουμπί on-off, η μπαταρία δεν λειτουργούσε. Όχι επειδή ήταν λιγμένη, επειδή ήταν καλή ποιότητα ο απεινιδωτής που έχουν. Υπάρχουν διαφορές. Λοιπόν, εδώ να ευχαριστήσω για την παρουσίαση, για όλη αυτή την επιμέλεια, την Θεοφανία, την Πούλιο που είναι από τον Εύρο. Και φυσικά θα αναφέρω απλώς τα ονόματα από την ομάδα του Χάρτη, την Ελευθερία, τον Αναστάση, τον Χρήστο τον Πετρίδη, μισό λεπτό τώρα, τον Νίκο τον Κεραμιδά από την Πελοπόννησο, την Μαρία Παπαδοπούλου, αυτά είναι ο μέλη της ομάδας. Και
Και όποιος άλλος επιθυμεί να έρθει στην ομάδα και να συμμετέχει, είτε μέσα στην ομάδα, είτε και σαν συνεργάτης, να το πω σε κάθε νομό, με μεγάλη μου χαρά. Δέχομαι τις ερωτήσεις σας, έχω άλλα 5 λεπτά. Λοιπόν, αν είναι εξωτερικά του κτηρίου, καλό είναι να κλειδώνετε, αλλά όχι με κλειδαριά, με κλειδί. Ένα λουκέτο τετραψήφιο κωδικού, από δίπλα από τον απεινιδωτή να μπουν τα τηλέφωνα έκτακτης ανάγκης. Άρα, αν βρεθώ εγώ εκεί πέρα, να πάρω ένα τηλέφωνο, δώστε μου τον κωδικό να ανοίξει τον απεινιδωτή. Σε εσωτερικούς χώρους δεν χρειάζεται να κλειδώνουν. Να προσθέσω κάτι. Ναι. Αυτό μέχρι να αποκτήσουμε νοοτροπία στην Ελλάδα, μέχρι να μάθουν οι μικροί και μεγάλοι, ότι αυτό σώζει ζωές. Μην το κλέψεις, μην το σπάσεις. Ελπίζω, ίσως στην Κασάνδρα να το ξεκινήσουμε πιλωτικά, να μιλήσουμε με κάποιους ανθρώπους και αν κλέψουν έστω και έναν, να βρούμε τρόπο να το αντικαταστήσουμε. Με σκοπό να γίνει ένα μήνυμα προς όλους ότι δείτε τι κάναμε εδώ, πέρασαν 2 χρόνια και ακόμα τα έχουμε για να κερδίσουμε χρόνο. Μ' άρεσε η ερώτησή σου, κατάλαβα που σκέφτεσαι και είναι ο σωστός τρόπος αυτός. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πολύ, Αλέξανδρε, για την ερώτησή σου. Κάποια λάθη που αντιμετωπίζουμε και τα τρέχουμε και εμείς στην ώρα των σεμιναρίων. Πρώτο, τα ηλεκτρόδια έχουν 2 εικονίδια και σου δείχνει ξεκάθαρα. Το ένα το τοποθετείς κάτω από την δεξιά κλίδα. Κλίδα είναι αυτό εδώ το κόκαλο. Στο πρόπλασμα φαίνεται. Μην πάρετε και τοποθετείτε το ηλεκτρόδιο πάνω από την κλίδα, γιατί το βλέπω σε πάρα πολλές φωτογραφίες. Είναι λάθος. Δεύτερο λάθος. Να τοποθετήσετε τα ηλεκτρόδια ανάποδα. Αυτό που είναι για την δεξιά κλίδα να το πάτε στην αριστερή μασχάλη και τη αριστερή μασχάλη να το πάτε στην δεξιά κλίδα. Είναι λάθος. Το ρεύμα περνάει από μια συγκεκριμένη φορά. Μην τα τοποθετείτε ανάποδα. Πρέπει από τη στιγμή που είμαστε εκπαιδευτές να το γνωρίζουμε, έτσι ώστε να μην το κάνουν λάθος και οι εκπαιδευόμενοι μας. Λοιπόν, ο κάθε απεινιδωτής σου δείχνει στην εικόνα αν το τοποθετήσεις έτσι, παράδειγμα, ή έτσι. Καλό είναι να το πάτε βάσει της εικόνας. Υπάρχει διαφορά δηλαδή στο ρόλο, ας πούμε, των ηλεκτροδιών. Όμως, εμένα το πιο μεγάλο λάθος μου είναι να το τοποθετήσετε ανάποδα. Δεν θα σας πω κάτι να το τοποθετήσετε έτσι ή έτσι. Οκ. Ναι. Σωστά. Όχι, από πάνω. Έτσι, έτσι είναι. Ναι. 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 Όχι, να το κουμπί, να το ηλεκτρόδια. Σωστά, σωστά. Αν όμως έχουμε ένα παιδάκι κάτω των 8 ετών, πατάμε αυτό και το πατούμε αυτά τα ηλεκτρόδια που το χτυπήσετε. Ξέρει τι να κάνει, ξέρουμε τι να κάνει. Στάτε, πες. Να. Θα ελέγξει, αλλά είναι μελετημένο, γιατί το έχω ρωτήσει πραγματικά με βάση τις κατασκευαστικές εταιρείες. Έχει συγκεκριμένη μορφή που θα περάσει το ρεύμα. Είναι λάθος δηλαδή να τα βάλετε ανάποδα. Δεν το λέω τυχαίο, αλλιώς βάλτε το. Ναι. Το ακούγεται. Ωραία. Υπάρχουν εταιρείες που είναι και τα 2 στρόγγυλα και τα 2 τετράγωνα. Δεν θα υπάρξει μεγάλη διαφορά. Υπάρχουν εταιρείες όμως που το ένα είναι οβάλ και το άλλο είναι στρόγγυλο τετράγωνο. Πρέπει να ακολουθήσουμε ακριβώς αυτές τις οδηγίες, έτσι ώστε να περάσει το ρεύμα από το κάτω μέρος της καρδιάς. Αν αντιστρέψουμε τα σχήματα και τα ηλεκτρόδια, θα περάσει από άλλο σημείο, δεν θα μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε την καρδιακή ανακοπή. Γι' αυτό τι λέμε, ό,τι λένε οι κατασκευαστές, αυτό κάντε. Για να δω τη φωτογραφία, το κάνω.
Σήμερα είδαμε, παραδείγματος χάρη, και το συζητήσουμε και στο τέλος το feedback, ότι τα βάζαμε όπου να είναι μερικοί. Γι' αυτό ήρθαμε σήμερα για να τα λύσουμε όλα αυτά. Το έχει πάνω στην εικόνα πάλι και δείχνει. Είναι τα ίδια, αλλά έχει ξεχωριστή εικόνα για ενήλικο και ξεχωριστή εικόνα για παιδί. Εδώ πέρα δείχνει πώς είναι ο ενήλικας και δίπλα έχει δεύτερο σχηματάκι πώς είναι το παιδί. Άλλη μία ερώτηση για να είμαστε OK με το χρόνο και οι υπόλοιπες ερωτήσεις στο διάλειμμα βρείτε τον Άγγελο. Να. Υποχρεωμένη δεν είναι κανείς να το καταγράψει. Εγώ απλώς θα σας πω, επειδή έχω βρεθεί σε πάρα πολλές αντιρρήσεις, δυστυχώς είναι ένα κομμάτι που όχι μόνο η καταγραφή, το να μελούν, να τον ελέγξουν, να είναι εκπαιδευμένοι οι ίδιοι, δεν θα χρησιμοποιηθεί ποτέ δυστυχώς. Ήταν η τελευταία ερώτηση, οι υπόλοιπες στο διάλειμμα με τον Άγγελο. Αξιολογήστε τον Άγγελο συνολικά για το έργο που έχει κάνει και για την παρουσίασή του. Ευχαριστούμε, Άγγελε.